σου άφησα εκκριμείο μια πράξη. Εγώ θα πίνω μια προσπάθεια να διώξω υπομίση μακριά και κάθε μάτια. Είμαστε στήλους με ποιότητα, χωρίς υπερβολές, χωρίς καθόλου αυρότητα. Να ανώσουμε εδώ, είμαστε η φάση μας. Να δικαιολογήσουμε στους γύρω μας την τάση μας. Μόνο με τραγούδια που να έχουν λόγο ύπαρξης, αλλά και συμπιφάξεις, όχι με διαχάσεις. Αν δεν το στάρετε